να καλησπερίσουμε τους διαδικτυακούς μας φίλους. Και σήμερα το μάθημα είναι λιγάκι μεταβατικό. Δηλαδή, τι εννοώ μεταβατικό. Είναι ένα μάθημα στο οποίο πρέπει να συνοψίσουμε λίγο τι έχουμε κάνει από τις προηγούμενες μας συναντήσεις και να προετοιμαστούμε για τις υψηλές προφητείες σήμερα του Δανιήλ, που είναι και πολύ ενδιαφέρον το μάθημα, και για τις επόμενες συναντήσεις μας που είναι ο προφήτης Ισαΐας. Θα μου πείτε, μα έχουμε μιλήσει και για τον Δανιήλ και για τον Ισαΐα. Βεβαίως, αλλά δεν έχουμε δει την κορυφή των προφητιών τους, του Μεν Δανιήλ θα τη δούμε σήμερα, του Ισαΐα στις επόμενες συναντήσεις μας. Για να συνοψίσουμε λοιπόν τα προηγούμενα και να δούμε την σημασία που έχει η σημερινή μας συνάντηση, πρέπει να θυμηθούμε καταρχάς ότι κατά τους προφήτες ο Μεσσίας θα πρέπει να είναι Υιός του Δαβίδ. Θυμάστε που είχαμε συναντήσει τον τίτλο του Μεσσία ως Υιού Δαβίδ. Ποιος προφήτης δηλαδή προφητεύει τον Μεσσία ως Υιό Δαβίδ? Γι' αυτό μας χρειάζεται να συμπληρώσουμε σιγά σιγά αυτό το χρονολόγιο από τους προφήτες. Ο Ισαΐας λοιπόν είναι εκείνος ο οποίος επιμένει ότι ο Μεσσίας είναι Υιός Δαβίδ, μάλιστα. Και Υιός Θεού, από πού το συμπεραίνουμε? Από μία άλλη προφητεία που δεν είναι σε προφήτη, αλλά είναι σε βασιλιά. Είναι στο ψαλτήρι του Δαβίδ, είδαμε εκεί στον 101ο ψαλμό ότι συνομιλεί ο Θεός με έναν άλλον Θεό. Ο Γιαχβέ με τον Αδωνάη. Με τον Μεσσία, ο οποίος λοιπόν είναι και Υιός Θεού. Μάλιστα, ο Ισαΐας μας έχει δώσει, αν θυμάστε σε προηγούμενη μας συνάντηση... Ναι, ναι, ως Θεός. Έχουμε έναν Θεό. Ναι, αλλά στον Ψαλμό 109 μοιάζει να μιλάει ο Γιαχβέ με τον Αδωνάη. Άρα είναι σαν να μιλούν δύο ξεχωριστοί θεοί. Τα δύο πρόσωπα της Αγίας Τριάδος. Είναι αυτό το επιχείρημα που έφερε ο Κύριος στους ίδιους τους Φαρισαίους. Λέει, μπορείτε να μου απαντήσετε σε μια ερώτηση. Εκεί που λέει ότι είπε ο Θεός στο Θεό μου, κάθου εκ δεξιών μου έως ανθώ τους εχθρούς σου υποπόδιον των ποδών σου. Ποιοι μιλάνε? Και οι Φαρισαίοι δεν το απάντησαν. Γιατί δεν είχαν τη γνώση που μας αποκάλυψε ο ίδιος ο Χριστός, ότι ο Θεός είναι ένας, Γιαχβέ, Αδωνάη, Ελοχήμ, όπως θέλετε μπορείτε να το αποκαλέσετε με τα εβραϊκά του ονόματα, αλλά είναι τρισυπόστατος, έχει τρία πρόσωπα. Άρα έχουν τη δυνατότητα τα πρόσωπα εντός εισαγωγικών να συνομιλούν και μεταξύ τους, εφόσον είναι ξεχωριστές υπάρξεις, ξεχωριστές υποστάσεις. Ωραία. Παρακαλώ. Άρα λοιπόν ο Μεσσίας, σύμφωνα με τον Ισαΐα, σύμφωνα με τον Δαβίδ, σύμφωνα με τον Δανιήλ, θα είναι Υιός Θεού, μάλιστα, και Υιός ανθρώπου. Ο Ισαΐας μας έδωσε και τα χαρακτηριστικά του στο περίφημο κεφάλαιο που περιέγραφε αυτό το πεδίο το οποίο δόθηκε στην ανθρωπότητα, που θα είναι άρχον ειρήνης, εξουσιαστής, πατήρ του μέλλοντος αιώνος κτλ. Αυτά τα έχουμε δει σε προηγούμενη μας συνάντηση. Και ερχόμαστε σήμερα λοιπόν να δούμε πώς όλα αυτά που έχουν προφητευτεί από τους άλλους προφήτες φτάνουν στο σημείο να γίνουν εικόνες στον Δανιήλ. Ερχόμαστε λοιπόν σήμερα σε ένα πολύ σημαντικό σημείο του Δανιήλ, το οποίο μάλιστα υπονοείται και στο κατά Μάρκον και στο κατά Λουκάν Ευαγγέλιο και στις πράξεις και στην προς Εβραίους επιστολή. Όπως βλέπετε στο φυλάδιό σας, εάν ανοίξετε στον Μάρκο, πρώτο κεφάλαιο, 11ο στίχος, ή στον Λουκά, τρίτο κεφάλαιο, 22ο στίχος, ή στις πράξεις και στους Εβραίους, στην προς Εβραίους επιστολή, στο κάτω-κάτω μέρος της Καινής σας Διαθήκης, εκεί που είναι το ποταμάκι των προφητιών, θα δείτε λοιπόν εκεί μέσα ότι μας παραπέμπει στον Δανιήλ, μας στέλνει πίσω στις προφητείες του Δανιήλ για να καταλάβουμε ότι οι προφητείες αυτές εκπληρώνονται στο πρόσωπο του Χριστού. Ερχόμαστε στην δεύτερη σελίδα του φυλαδίου σας για να δείτε αυτόν τον πόλεμο που έχει προκηρυχθεί ήδη από την Παλαιά Διαθήκη. Δηλαδή πάλι ο Δαβίδ στον δεύτερο του ψαλμό, σε αυτόν τον εξαιρετικό ψαλμό,
μας λέει ότι όταν θα έρθει ο Μεσσίας, που τον περιμένουν υποτίθεται οι Ισραηλίτες, και όχι μόνο οι Ισραηλίτες, αλλά είναι και προσδοκία όλων των εθνών, τον περιμένουν όλα τα έθνη προκειμένου να σωθούν, αυτός όταν θα έρθει δεν θα γίνει αποδεκτός από τους ανθρώπους που υποτίθεται ότι τον περίμεναν. Και διαβάζοντας τον ψαλμό, είμαι σίγουρος ότι τον έχετε ακούσει στην εκκλησία, είμαι σίγουρος ότι τον έχετε διαβάσει στο ψαλτήρι στο σπίτι. Θα δούμε λοιπόν σήμερα τις λεπτομέρειες που οφείλουμε για να τις εκλάβουμε ως προφητείες που εκπληρώνονται στο πρόσωπο του Χριστού. Λοιπόν, θα διαβάσω την μετάφραση για να έρθουμε στο πρωτότυπο κείμενο, στο αρχαιοελληνικό. «Γιατί στα έθνη ταραχή και οι λαοί ματαιότητες σιγανοψιθυρίζουν, τις γης οι βασιλιάδες συσπυρώθηκαν και οι άρχοντες μαζεύτηκαν ενάντια στον Κύριο». Άρα λοιπόν υπάρχει μια αναταραχή ανάμεσα στην ανθρωπότητα, αντί να υπάρχει ειρήνη και γαλήνη, οι βασιλιάδες, οι πρώτοι, είναι αυτοί οι οποίοι συσπυρώνονται και μαζεύονται ενάντια στον Κύριο, για να ξεκινήσουν πόλεμο ενάντια στον Κύριο. Στον Κύριο, στον εκλεκτό του ενάντια. Όχι σε αυτόν καθεαυτόν τον Κύριο, αλλά στον εκλεκτό του. Άρα ομιλεί ο ψαλμός περί του Μεσσία. Υποσημείωση. Ο Δαβίδ τι κάνει? Βλέπει την κατάσταση, την δεινή, την δική του και την προβάλλει στο μέλλον, στον Μεσσία. Δηλαδή και μένα με κυνηγάει να με σκοτώσει ο Σαούλ, λέει ο Δαβίδ, και εγώ είμαι εκλεκτός του Κυρίου, γιατί ο Κύριος αποφάσισε ότι θα είμαι ο επόμενος βασιλιάς μετά τον Σαούλ, γιατί ο Σαούλ είναι πλέον ασεβής. Εμένα έχει επιλέξει ο Κύριος, εγώ είμαι ο εκλεκτός του, εναντίον μου συσπυρώνονται οι βασιλιάδες, οι άρχοντες, οι ηγεμόνες. Αλλά αυτά θα δούμε ότι προβάλλονται στο μέλλον για τον Μεσσία από ένα πολύ μικρό σημείο που θα το καταλάβετε. Και σκέφτονται όλοι αυτοί οι άρχοντες, ας σπάσουμε τα δεσμά τους, τις αλυσίδες τους, ας τις αποτινάξουμε. Λένε οι βασιλιάδες, δεν θέλουμε πλέον τα δεσμά του Κυρίου και του εκλεκτού του, του Μεσσία, του εκλεκτού του, το με κεφαλαίο ας το αφήσουμε προς το παρόν, ας αποτινάξουμε τις αλυσίδες, να μην έχουμε καμία σχέση με τον Κύριο. Μία προφητεία που συμβαίνει, που εκπληρώνεται την εποχή του Δαβίδ, στο πρόσωπο του Δαβίδ, μία προφητεία η οποία συνεχίζει να εκπληρώνεται στο πρόσωπο του Χριστού, που έρχεται επί της γης και οι βασιλείς στρέφονται εναντίον του, και μία προφητεία η οποία είναι ιστορικώς επαναλαμβανόμενη. Πάντοτε οι βασιλιάδες, οι πρόκριτοι, οι ηγεμόνες, η πολιτική εξουσία, η ελίτ του κόσμου θα στρέφεται εναντίον του θελήματος του Κυρίου. Βλέπετε τι συμβαίνει στην Αμερική με αυτόν τον διακινητή παιδιών και παιδεραστή, τον Epstein ή Epstein στα ελληνικά, όπως τον φέρνουν ορισμένοι στην ελληνική γλώσσα, πόσο διακλαδωμένα είναι τα πράγματα και ο Κύριος μοίραζε τα παιδιά, αυτός Κύριος εντός εισαγωγικών, τα μοίραζε σαν καραμέλες σε όλους τους ηγεμόνες, τους βασιλείς, τους πρίγκιπες, τους αξιωματούχους, τους πρωθυπουργούς και προέδρους του κόσμου. Πόση βρωμιά και πόση δυσοδεία. Μαζεύονται οι άρχοντες και οι βασιλείς της γης να πούνε θέλουμε να αποτινάξουμε το θέλημα του Κυρίου και του εκλεκτού του από πάνω μας. Θα αναγελάσει εκείνος, όμως ο Θεός θα γελάσει μαζί τους που έχει στους ουρανούς τον θρόνο του. Θα τους χλεβάσει ο Κύριος. Θα τους μιλήσει τότε οργισμένος με τον θυμό του, θα τους συνταράξει. Εγώ, θα πει ο Θεός, έχρισα στην Σιών τον βασιλιά μου, στο Άγιό μου το βουνό. Θα απαντήσει λοιπόν σε αυτούς τους βασιλιάδες ότι εσείς έρχεστε και παρέρχεστε, εγώ έχω βάλει βασιλιά στη θέση των βασιλιάδων, ο οποίος θα μας πει ότι είναι και αιώνιος. Διακηρύττω εκείνο που ο Κύριος αποφάσισε, μου είπε, λέει ο Δαβίδ, θα σας πω, θα σας προφητεύσω αυτό που μου είπε ο Κύριος. Γιος μου είσαι εσύ, σήμερον σε γέννησα,
ζήτα μου και θα σου χαρίσω όλους τους λαούς, στην κατοχή σου θα είναι έως τα πέρατα της γης. Με σιδερένιο χέρι θα τους κυβερνήσεις, θα τους συντρίψεις σαν να ήταν καμωμένοι από πυλό. Η απάντηση λοιπόν του Θεού προς τον εκλεκτό του, είτε είναι ο Δαβίδ, είτε είναι ο Μεσσίας ο πολυαναμενόμενος, ή ο δίκαιος άνθρωπος που πάντοτε τον κυνηγούν οι άρχοντες και η ελίτ αυτής της γης, ο Θεός του δίνει την παρηγορία και του λέει εγώ είμαι μαζί σου, θα σου δώσω τέτοια δύναμη που θα συντρίψεις αυτό το αντίθεο καθεστώς. Βεβαίως, καταλαβαίνουμε ότι το πρόσωπο στο οποίο εκπληρώνει την προφητεία δεν είναι ο Δαβίδ, που είναι η αφορμή για την προφητεία, δεν είναι ο κάθε δίκαιος ανά τους αιώνες που τραβάει τα ίδια όπως ο Δαβίδ, αλλά είναι ο Μεσσίας. Από ποια φράση? Από τη φράση «Εσύ είσαι γιος μου, σήμερα εγώ σε έχω γεννήσει». Την έχουμε αναλύσει σε προηγούμενη μας συνάντηση αυτήν την πολύ ωραία προφητεία. Όχι, στη γέννηση, στην ενανθρώπιση, στη στιγμή της ενανθρώπισεως. Για την ακρίβεια λέει το κείμενο, αν δείτε δίπλα το αρχαιοελληνικό, εγώ σήμερον γεγέννηκάσε. Εγώ σήμερα, όχι σε γεννώ ή θα σε γεννήσω, σε έχω γεννήσει, είναι παρακείμενος. Γιατί γεννάται μεν ως άνθρωπος ο Μεσσίας, αλλά έχει γεννηθεί πρώτων αιώνων από τον Θεό Πατέρα. Και συνεχίζει λοιπόν ο ψαλμοδός να μας λέει «Τώρα λοιπόν βασιλιάδες συνετιστείτε, του κόσμου κυβερνήτες διδαχτείτε, τον Κύριο με φόβο υπηρετήστε και με τρόμο γιορτάστε γι' Αυτόν. Αποδώστε στον γιο του την τιμή που του αξίζει». Άρα αυτός ο εκλεκτός δεν είναι ένας απλός εκλεκτός, είναι ο Υιός του ο μονογενής. Αλλιώς, ο Θεός θα οργιστεί και θα χαθείτε από τη ζωή στον δρόμο, γιατί ο θυμός του θα ξεσπάσει. Μακάρι όσοι προσφεύγουν σε Αυτόν. Άρα λοιπόν, επαναλαμβάνουμε, ο βασιλιάς Δαβίδ, προφήτης και βασιλιάς, προφητεύει εξ αφορμής των δικών του δεινών τα σχετικά με τον Μεσσία, ο οποίος θα τραβήξει τα ίδια από τους πρόκριτους, από τους ηγεμόνες, από τους άρχοντες της Ιερουσαλήμ και κατ' επέκταση και κάθε δίκαιος ανά τους αιώνες. Καταλαβαίνουμε όμως ότι ο ψαλμός αυτός είναι μεσιανικός, ότι αναφέρεται στον Μεσσία και στο πρόσωπο του Χριστού που θα εκπληρωθεί, ακριβώς από την απάντηση που δίνει ο ίδιος ο Θεός σχετικά με τον εκλεκτό του. Υιός μου είσαι, εγώ σήμερον γεγέννηκάσε. Γιος μου είσαι εσύ, αυτό θα μπορούσε να το λέει και για τον Δαβίδ. Σ' αγαπάω τόσο πολύ που είσαι δικό μου παιδί, τέκνον δικό μου. Δεν λέει έτσι, λέει είσαι γιος μου, σήμερα σε έχω γεννήσει. Και καταλαβαίνουμε λοιπόν εμείς από αυτό ότι ομιλεί περί του Μεσσία Χριστού, ο οποίος κατά το ανθρώπινον ναι μεν γεννάται, αλλά κατά το Θείον έχει ήδη γεννηθεί πρώτων αιώνων από τον Θεό Πατέρα. Και όλα αυτά τα οποία προφητεύει ο ψαλμοδός, πότε θα γίνουν? Γιατί εμείς οι άνθρωποι έχουμε αυτή την μανία, την είχαν και οι Απόστολοι όταν του είπαν του Χριστού, πότε θα γίνουν όλα αυτά που μας λες η συντέλεια των αιώνων, πες μας. Πάντοτε ο χρόνος, γιατί είμαστε παιδιά του χρόνου, είμαστε γεννημένοι και δημιουργημένοι μέσα στον χρόνο. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι σημαίνει μη χρόνος. Ότι ο Θεός είναι άχρονος, ότι ο Θεός είναι αιώνιος. Δεν μπορούμε να το καταλάβουμε, γιατί εμείς είμαστε μέσα στον χρόνο που μεγαλώνουμε, που οριμάζουμε, που γερνάμε, που. Γι' αυτό λοιπόν πάντοτε ζητούμε τον χρόνο. Έτσι λοιπόν και ο προφήτης Δανιήλ στην Παλαιά Διαθήκη ασχολήθηκε πολύ με το χρόνο. Μάλιστα είχε τέτοια μανία με το χρόνο, ώστε ζητούσε από τον Θεό να του προφητεύσει πότε θα έρθει ο Μεσσίας. Και του δίνει την περίφημη προφητεία που την έχουμε δει σε προηγούμενη μας συνάντηση πάλι, 480 περίπου χρόνια μετά τον Δανιήλ. Οπότε από την εποχή του Δανιήλ που είναι τον 5ο αιώνα, αν αφαιρέσουμε τα 483 περίπου χρόνια που προφητεύει ο Δανιήλ, ερχόμαστε στην εποχή του Χριστού, στον 1ο αιώνα π.Χ. Ο Δανιήλ λοιπόν επιμένει με τον χρόνο. Πότε θα γίνουν αυτά?
πότε θα έρθει ο Μεσσίας, ποιοι είναι οι βασιλιάδες που θα βρίσκονται την εποχή εκείνη σε εξουσία και σε ακμή, ποιοι είναι οι βασιλιάδες που θα κυνηγήσουν τον Μεσσία. Ερχόμαστε λοιπόν στην τρίτη σελίδα του φυλαδίου σας, που ο Μεσσίας από Υιός Θεού, που τον είδαμε στον Ψαλμοδό, στον Δαβίδ, γίνεται και Υιός ανθρώπου, δηλαδή παίρνει σάρκα και οστά. Και μάλιστα συνδυάζονται τα δύο. Ο Μεσσίας είναι και Υιός Θεού και Υιός ανθρώπου. Δεν το λέει έτσι ο Δανιήλ, έχει αγάπη για τις εικόνες. Μία εικόνα. Θέλουμε να δείξουμε ότι κάποιος άνθρωπος είναι ισχυρός. Πώς θα μπορούσαμε να τον περιγράψουμε, να πούμε, ξέρω εγώ, ότι έχει δυνατά μπράτσα. Άρα άμα παλέψεις μαζί του, μάλλον θα σε νικήσει. Θα μπορούσαμε όμως με προφητική εικόνα, δηλαδή συγχέοντας την πραγματικότητα με το όραμα, να πούμε ότι αυτός ο άνθρωπος στο κεφάλι του φαίνεται η εξουσία του και αντί να φοράει στέματα, έχει κέρατα. Κέρατα έχει το κρυάρι. Γιατί έχει το κρυάρι κέρατα? Για να μπορεί να μαλώνει με ένα άλλο κρυάρι και όποιος νικήσει, νίκησε. Άρα τα κέρατα του κρυαριού είναι σύμβολο δυνάμεως, το οποίο σύμβολο δυνάμεως μπορεί να το πάρει ο Δανιήλ και να πει «Βλέπω έναν βασιλιά με 10 κέρατα». Δηλαδή με μία εξουσία τρομερή πάνω σε άλλους βασιλιάδες ή που έχει καταπατήσει άλλους 10 βασιλιάδες για να γίνει αυτός βασιλιάς. Καταλαβαίνουμε λοιπόν την έννοια του συμβόλου. Είναι μία εικόνα που δηλώνει κάτι και αυτήν την παίρνει ο προφήτης για να μας δώσει ευκολότερα το νόημα που θέλει. Θα μου πεις, και γιατί δεν μας το λέει ότι ο Υιός ανθρώπου, ότι ο Υιός του Θεού θα γίνει Υιός ανθρώπου, να τελειώνουμε. Για την ασάφεια των προφητών, δηλαδή ποιοι είναι οι λόγοι για τους οποίους οι προφήτες χρησιμοποιούν συμβολισμούς και εικόνες, χωρίς να λένε τα πράγματα 100% με το όνομά τους, θα το δούμε στην επόμενη συνάντηση που θα μιλήσουμε για τον Ισαΐα. Σήμερα λοιπόν θα πρέπει να αρκεστούμε στις όμορφες εικόνες που μας δίνει ο Δανιήλ ή αλλιώς Βαλτάσαρ, κατά το ασσυρο-βαβυλωνιακό του όνομα. Τα παιδιά λοιπόν που γεννήθηκαν ως Εβραιόπουλα στην Βαβυλώνα του Ναβουχοδονόσορα έλαβαν νέο όνομα, όπως οι άλλοι 3 παιδες, οι εν καμίνο, έτσι λοιπόν και ο Δανιήλ ονομάστηκε Βαλτάσαρ, έχοντας αυτό το όνομα από τον ίδιο τον Ναβουχοδονόσορα. Όποιος θέλει μπορεί να ψάξει περισσότερο ή να συζητήσουμε μετά την συνάντησή μας. Έρχεται λοιπόν ο Δανιήλ στο 7ο κεφάλαιο, στους στίχους 1 έως 14, να μας δώσει εκπληκτικές σκηνές. Πολλές φορές σας έχω πει ότι δεν μπορούμε να μελετήσουμε την Αποκάλυψη αν δεν γνωρίζουμε όλη την προγενέστερη Αγία Γραφή. Σήμερα θα καταλάβετε έναν από τους λόγους. Γιατί και ο Ευαγγελιστής Ιωάννης χρησιμοποιεί εικόνες της Παλαιάς Διαθήκης από τους προφήτες για να μην πει τα πράγματα ξεκάθαρα με το όνομά τους. Εν έτη πρώτο, όσοι θέλετε μπορείτε να παρακολουθείτε από την μετάφραση, την έχετε σε ξεχωριστό φυλάδιο, εγώ αναγκαστικά θα διατρέξω την μετάφραση των Εβδομήκαντα, δηλαδή το εκκλησιαστικό κείμενο που έχουμε σε χρήση στην Εκκλησία μας. Για τα σύμβολα. Ναι. Ναι. Γιατί τα 4 αυτά ζώα δείχνουν το κύριο χαρακτηριστικό του κάθε Ευαγγελίου. Έτσι. Ωραία. Ναι. Λέει λοιπόν ο Δανιήλ, εν έτη πρώτο, Βαλτάσαρ βασιλέως Χαλδαίων. Έχει παρέλθει ο Ναβουχοδονόσορ και έχουμε φτάσει στην εποχή του βασιλέως Βαλτάσαρ, αυτουνού του βασιλιά, του τελευταίου ασσυροβαβυλωνιακού βασιλιά, αυτός ο οποίος αποφάσισε να κάνει γλέντι, τσιμπούσι, συμπόσιον στα ανάκτορα, φέρνοντας τα σκεύη τα ιερά από τον ναό του Σολομώντος και να πίνει μέσα σε αυτά. Και εμφανίστηκε το περίφημο χέρι του Κυρίου στον τοίχο να του λέει «Μανέθε και ελφαρές,
σε ζήγησα και βρέθηκε σε λυπής. Άρα λοιπόν τελειώνει η βασιλεία σου και το ίδιο βράδυ, χωρίς να ανοίξει μύτη, χωρίς να ανοίξει ρουθούνη, χωρίς να πέσει αίμα, μπήκαν ο Κύρος με τα στρατεύματά του και κατέλαβαν το τριφυλό πλέον βασίλειο της Βαβυλώνας, που από τις ανέσεις είχε πια γίνει δυσκίνητο. Εν έτη λοιπόν πρώτο, βρισκόμαστε στο πρώτο έτος της βασιλείας του Βαλτάσαρ, άρα βρισκόμαστε στο έτος περίπου 540 π.Χ., αν δεν είναι 540 είναι 539, Δανιήλ εν ύπνιον είδε ο Δανιήλ όνειρο και εοράσεις της κεφαλής αυτού επί της σκήτης αυτού και αυτά που έβλεπε ήταν στο κρεβάτι του. Θα λέγαμε λοιπόν ότι ήταν σε βαθύ ύπνο. Από τα εβραϊκά μεταφράζουν οι Εβδομήκοντα, η μετάφραση αυτή στα ελληνικά δεν στέκει, τι σημαίνει ότι τα οράματα του κεφαλιού του βρισκόταν στο κρεβάτι του. Είναι μια εβραϊκή έκφραση που σημαίνει λοιπόν ότι ήταν σε βαθύ ύπνο. Είδε όνειρο την ώρα που βρισκόταν σε βαθύ ύπνο. Και το ενύπνιον αυτού έγραψε και αφού είδε το όνειρο και σηκώθηκε το κατέγραψε. Ποιο είναι αυτό το όνειρο? Εγώ Δανιήλ εθεώρουν εν οράματί μου της νυκτός. Εγώ λοιπόν ο Δανιήλ έβλεπα κατά τη διάρκεια του ονείρου μου, κατά τη διάρκεια του βραδιού, τι? Και ιδού. Να το ιδού, αυτός ο δείκτης, ο προφητικός που τον έχουμε δει πάρα πολλές φορές και μας εισάγει σε μία προφητεία. Άρα λοιπόν δεν είναι ένα όνειρο σκέτο, είναι προφητεία για το μέλλον, που αφορά μάλιστα και τον Μεσσία, θα το δούμε. Ιδού, οι 4 άνεμοι του ουρανού προσέβαλον εις τη θάλασσα. Σηκώθηκαν οι 4 άνεμοι, βορράς, νότος, ανατολή, δύση και χτύπησαν τη θάλασσα από όλες τις πλευρές. Η θάλασσα βεβαίως και μάλιστα στην θάλασσα τη μεγάλη, η θάλασσα η μεγάλη είναι η Μεσόγειος. Αυτή είναι έβλεπαν ως μεγάλη θάλασσα οι Εβραίοι. Αυτή λοιπόν η θάλασσα η μεγάλη, η Μεσόγειος, αναταράσσεται από τους 4 ανέμους που έρχονται από τον ουρανό. Και 4 θηρία μεγάλα ανέβαιναν εκ της θαλάσσης και 4 θηρία ζώα άγρια βγήκαν μέσα από τη θάλασσα. Άρα έχουμε αναταραχή των υδάτων και βγαίνουν 4 θηρία τα οποία διαφέρουν αλλήλων. Είναι το ένα ξεχωριστό από το άλλο. Έχει άλλη μορφή το ένα από το άλλο. Αυτό που αναταράσσεται το νερό και βγαίνουν από μέσα τα θηρία, σας θυμίζει μια άλλη εικόνα της Παλαιάς Διαθήκης? Όχι, την Αποκάλυψη δεν την ξέρει ο Δανιήλ ακόμα. Πρέπει να πάτε προς τα πίσω. Στο πρώτο βιβλίο της Παλαιάς Διαθήκης. Θάλασσα από την οποία βγαίνει η ζωή. Η δημιουργία. Μας θυμίζει τη δημιουργία του Θεού. Ο Θεός λοιπόν εκεί από την θάλασσα βγάζει τα πρώτα κήτη, μας λέει η Γένεση. Μάλιστα. Εδώ λοιπόν πάλι από την θάλασσα ως μήτρα ζωής βγαίνουν πάλι κάποια όντα, αλλά δεν είναι καλά όντα, δεν είναι καλά λίαν όπως της δημιουργίας του Θεού, είναι θηρία. Θηρία εκ της θαλάσσης. Θυμηθείτε ότι και στην Αποκάλυψη αργότερα, γι' αυτό σας είπα για την Αποκάλυψη, έχουμε θηρίων εκ της γης και θηρίων εκ της θαλάσσης. Μάλιστα. Το πρώτο θηρίο, οσίλε ένα, σαν θηλυκό λιοντάρι, το βλέπετε από πάνω, και πτερά αυτή, και είχε και φτερά αυτή η λιονταρίνα, οσία ετού, και τα φτερά σαν του αετού. Τι να σημαίνει το λιοντάρι, τι σύμβολο να είναι? Μπράβο, εξουσίας, δυνάμεως. Άρα λοιπόν έχουμε ένα πολύ ισχυρό θηρίο, το οποίο όμως είναι και υπερθηρίο, δηλαδή έχει έκτακτες ιδιότητες. Έχει και φτερά, όχι φτερά περιστεριού, αετού. Άρα ένα ισχυρότατο θηρίο με υπερεξουσίες, που μπορεί να πετάει και για ώρα. Μάλιστα. Εθεώρουν εωσού εξετήλει τα πτερά αυτής και την παρατηρούσα αυτή τη λιονταρίνα μέχρι που έπεσαν τα φτερά της. Χάνει τις υπερεξουσίες παρότι είναι ισχυρό ζώο. Και εξήρθη από της γης και παρόλα αυτά έφυγε από την γη, χάθηκε από την γη και επιποδών ανθρώπου εστάθη. Και στάθηκε παρότι μετεωρίστηκε, της πέσαν τα φτερά. Και μετά
μετεωρίστηκε χωρίς φτερά και έβγαλε πόδια ανθρώπου. Και καρδία ανθρώπου εδόθη αυτή. Και της δόθηκε φρόνημα, καρδιά, φωνή ανθρώπου. Άρα δεν είναι ένα απλό θηρίο, μιλάμε για άνθρωπο. Αυτό θέλει να μας δείξει η προφητεία. Χρησιμοποιεί τα σύμβολα της δυνάμεως, που είναι τα φτερά και το λιοντάρι, αλλά μας θυμίζει ότι πόδια και καρδιά έχουν οι άνθρωποι. Άρα ομιλεί για άνθρωπο ο Δανιήλ, με τη μορφή του λιονταριού, της λιονταρίνας, με μεγάλες εξουσίες. Καταλαβαίνετε την έννοια του συμβόλου. Βλέπει άνθρωπο, αλλά λόγω των εξουσιών, στα μάτια του φαντάζει, στο όνειρό του φαντάζει, στο όραμά του βλέπει λιοντάρι με φτερά. Συνεχίζουμε. Και ιδού θηρίων δεύτερον όμοιον άρκο. Και δεύτερο θηρίο όμοιο με αρκούδα. Είναι στην προηγούμενη σελίδα, το είδατε στη σελίδα 3. Μία αρκούδα λοιπόν, και εις μέρος ενεστάθη και στάθηκε σε έναν τόπο και 3 πλευρές εν το στόματι αυτής αναμέσων των οδόντων αυτής. Και μέσα στο στόμα της η αρκούδα αυτή είχε καλοφάει και της είχαν μείνει 3 ωραία πλευρά μέσα στο στόμα, ανάμεσα στα δόντια της. Δεν είχε τη δυνατότητα να τα πλύνει, δεν είχε τη δυνατότητα να βάζει οδοντογλυφίδα, να βάλει νήμα. Στο στόμα λοιπόν αυτή η αρκούδα είχε 3 πλευρά. Τι σημαίνει ότι έχει 3 πλευρά? Ότι έχει φάει καλά. Έχει φάει 3 παϊδάκια, έχει φάει καλά. Τα έχει λιανίσει, τα έχει φάει το κρέας, έχει μείνει το κόκαλο. Άρα λοιπόν έχουμε πάλι ένα θηρίο εξουσίας, με τα οποία ο άνθρωπος δεν τα βγάζει εύκολα, βλέπει αρκούδα και αλλάζει δρόμο, μάλιστα, η οποία αρκούδα είχε ήδη φάει 3. Άρα πάλι ομιλούμε για κάποιον άνθρωπο που έχει φάει 3 εξουσίες πριν από αυτόν, έχει φάει 3 βασιλιάδες πριν από αυτόν. Και ούτως έλεγον αυτοί. Και έτσι λοιπόν υπήρχαν κάποιοι που τις έλεγαν «Ανάστηθη, σήκω βρε αρκούδα μου, φάγε σάρχας πολλάς, φάε ακόμα κι άλλες βασιλείες, φάε κι άλλους ανθρώπους, κάνε κι άλλους πολέμους να αποκτήσεις περισσότερη εξουσία». Ο πίσω τούτου εθεώρουν και ιδού θηρίων έτερων οσί πάρδαλης. Πίσω από την αρκούδα ερχόταν άλλο θηρίο που ήταν όμοιο με λεοπάρδαλη. Και αυτό άγριο θηρίο δεν είναι κατοικίδιο για τον άνθρωπο. Ο άνθρωπος δεν παίρνει κάτι από αυτό, δεν κερδίζει, δεν το εκμεταλλεύεται, όπως ξέρω εγώ τις κότες, το αρνί, τα υπόλοιπα. Και αυτή, και σε αυτήν την λεοπάρδαλη, πτερά 4 πετινού υπεράνω αυτής. Είχε και πολύ ωραία 4 φτερά πετινού πάνω της και 4 κεφαλές το θηρίο. Και μάλιστα ήταν ένα τέτοιο θηρίο λεοπάρδαλης υπερεξουσίας με 4 κεφάλια. Γιατί 4 κεφάλια? Για να βλέπει παντού. Να έχει τέτοια όραση που να προφυλάσσεται από παντού. Και εξουσία εδόθη αυτή. Το βλέπετε και της δόθηκε λοιπόν εξουσία σε αυτήν την λεοπάρδαλη. Μάλιστα. Άρα βλέπουμε συνεχώς 4 όντα άγρια, απάνθρωπα, χωρίς φιλάνθρωπα αισθήματα, που κάνουν πολέμους, τρώνε σάρκες πολλές για να αποκτήσουν περισσότερη εξουσία. Η πολιτική εξουσία που πάντοτε κατατρώγει τις σάρκες των ανθρώπων, των λαών. Κάνει συνεχώς πολέμους. Πόσο χαίρονται οι πολιτικοί, οι άρχοντες να κάνουν πολέμους. Ο πίσω τούτου, πίσω από αυτό το θηρίο, εθεώρουν και ιδού θηρίων 4 φοβερών. Μετά από αυτά τα θηριάκια, βλέπω θηρίο 4 φοβερό και εκθάμβων και μου προκαλούσε έκπληξη και θαυμασμό και ισχυρών περισσός και με περίσσια ισχύ πολύ δυνατό. Και οι οδόντες αυτού και τα δοντάκια του δεν ήταν σαν της αρκούδας, αλλά ήταν σιδηρή μεγάλη, σιδερένια δόντια. Φανταστείτε λοιπόν ένα θηρίο με σιδερένια δόντια. Εστίον, το οποίο θηρίο εστίον είναι με το χ εδώ και λεπτίνον. Το θηρίο αυτό έτρωγε και λέπτινε, δηλαδή έτρωγε τη σάρκα και έμενε το κόκαλο, λεπτό. Αυτό λοιπόν το θηρίο κατέτρωγε
και λέπτινε τις σάρκες και τα κόκαλα και τα επίλοιπα και ό,τι έμεινε από τους ανθρώπους που κατέτρωγε, της ποσίν αυτού συνεπάτη, τα πατούσε με τα πόδια του. Βλέπετε ακριβώς η εικόνα που βρίσκεται από κάτω, ένα περίεργο θηρίο με σιδερένια δόντια που τρώει τα πάντα στο πέρασμά του και καταπατεί ό,τι απομένει από τους ανθρώπους που τρώει, και αυτό διαφέρον περισσώς παραπάντα τα θηρία τα έμπροσθεν αυτού. Και αυτό το θηρίο ήταν τελείως διαφορετικό από τα προηγούμενα θηρία που προηγούνταν και κέρατα 10 αυτό. Και στο κεφάλι του είχε 10 κέρατα. Να το σύμβολο της δυνάμεως, το κέρας. Τα κέρατα, 10 κέρατα. Και στην Αποκάλυψη έχουμε θηρίο με 10 κέρατα και 3 κέρατα και 7 κέρατα. Προσεννοούν της κέρασιν αυτού. Και μου έκανε εντύπωση που είχε 10 κέρατα, γιατί δεν είχα ξαναδεί εγώ τέτοιο ζώο με τέτοια κέρατα. Και άρχισα προσεννοούν, να βλέπω, να παρατηρώ τα κέρατα. Βρε, τι κέρατα αυτά είναι κέρατα κρυαριού, κέρατα άλλου θηρίου, τι κέρατα είναι. Και ειδού κέρας έτερων μικρών. Και καθώς έβλεπα τα κέρατα τα 10, βλέπω κάποια στιγμή και ξεφυτρώνει ένα μικρό κερατάκι που ανέβει εν μέσω αυτών, που μεγάλωσε ανάμεσά τους και 3 κέρατα των έμπροσθεν αυτού εξεριζώθη και ξερίζωσε 3 κέρατα από τα προηγούμενα. Άρα είναι ένα μικρό κέρατο το οποίο μεγαλώνει και ξεριζώνει και διώχνει και αποκρούει άλλα 3 κέρατα από προσώπου αυτού. Μάλιστα κερδίζει λοιπόν την εξουσία 3 βασιλέων, έχουμε μία εξουσία που νικά 3 και ειδού οφθαλμοί, οσί οφθαλμοί ανθρώπου εν το κέρατι τούτο, και πάνω στο κέρας αυτό, σε αυτήν την εξουσία, υπήρχαν οφθαλμοί ανθρώπου. Προσπαθεί συνεχώς να μας θυμίσει ο Δανιήλ ότι δεν μιλάει για περίεργα θηρία και όντα, αλλά μιλάει για ανθρώπους με απάνθρωπη και τυραννική και πολύ μεγάλη εξουσία. Και στόμα, αυτό το κέρατο δεν είχε μόνο οφθαλμούς ανθρώπου, και στόμα λαλούν μεγάλα. Και στόμα που έλεγε βλάσφημα λόγια, που έλεγε κομπορημοσύνες, που έλεγε εγωιστικά λόγια. Άρα έχουμε λοιπόν 3 θηρία που προσπαθεί να μας υπενθυμίσει ο Δανιήλ ότι είναι άνθρωποι με εξουσίες, απάνθρωπη εξουσία, τυραννική εξουσία, πολεμική και πολεμοχαρή διάθεση. Εθεώρουν και παρατηρούσα λοιπόν αυτά τα ζώα έως ότου οι θρόνοι ετέθησαν. Και παρατηρούσα μέχρι που άρχισαν στο όνειρό μου να μπαίνουν θρονιά, δηλαδή καθίσματα εξουσίας, όχι μια καρέκλα σαν την οποία καθόμαστε. Ενώ λοιπόν από την θάλασσα βγαίνουν τα 4 θηρία της εξουσίας αυτής της μεγάλης, παρατηρώ και βγαίνουν και θρόνοι. Κάποιοι να καθίσουν πάνω σε θρονιά. Μήπως είναι για να καθίσουν τα θηρία που είναι άνθρωποι εξουσίας. Και παλαιός ημερών εκάθητο. Και στον κεντρικό θρόνο θα λέγαμε κάθισε παλαιός ημερών. Ο πιο παλιός από τις ημέρες του κόσμου. Πριν φτιαχτεί ο κόσμος και πριν γίνουν ημέρες και νύχτες, ημέρα, ξέρω εγώ, εσπέρας μία και ημέρα μία και εσπέρας και τα λοιπά, ποιος βρισκόταν πριν τον χώρο και τον χρόνο, ποιος είναι ο παλαιός των ημερών, ο πιο παλιός από την αιωνιότητα. Μπράβο, ο Θεός, ο Κύριος. Ωραία. Θα το δούμε. Πολύ ωραίο ερώτημα. Επ' αυτού είναι η σημερινή συνάντηση. Πολύ ωραίο ερώτημα. Βλέπω λοιπόν και παρότι υπήρχαν αυτά τα θηρία που αναστάτωναν την ανθρωπότητα και είχαν και μεγάλη εξουσία, εγώ είδα να τίθενται θρόνοι, θρονιά. Στο κεντρικό κάθεται ο Θεός, ο παλαιός των ημερών. Και το ένδυμα αυτού λευκό ως χιόν, και το ένδυμά του ήταν κατάλευκο όπως το χιόνι, που αντανακλά το φως, και έτσι το χιόνι φαίνεται υπέρλαμπρο, και η θρύξ της κεφαλής αυτού ως αέριον καθαρών, και η τρίχα του κεφαλιού του σαν το καθαρό μαλλί. Ωραία. Ο θρόνος αυτού φλόξ πυρός, και το δικό του το θρονί δεν ήταν σαν τα άλλα, αλλά ήταν σκέτη φλόγα πυρός. Μάλιστα.
Η τροχή αυτού πυρ φλέγον και μάλιστα αυτοκίνητος ο θρόνος, κινούμενος, με τροχούς, άμαξα, για να κινείται και να πηγαίνει παντού αυτός ο θρόνος. Μάλιστα, είχε λοιπόν τροχούς. Ποταμός πυρός ήλκεν έμπροσθεν αυτού και μπροστά από αυτόν ξεκινούσε ποταμός φωτιάς. Χιλιάδες ελειτουργούν αυτό, χιλιάδων εκατομμύρια τον υπηρετούσαν και μυριάδες δισεκατομμύρια παριστήκησαν αυτό, βρίσκονταν πλησίον του. Εκάθισε και βίβλοι νεόχθησαν. Και αφού κάθισε στο θρονί του, άνοιξαν βιβλία. Μία λοιπόν καθαρή σκηνή δικαστηρίου. Μάλιστα. Άρα, κάτω στη γη από την θάλασσα βγαίνουν άνθρωποι που λένε πολλά και έχουν εξουσίες πολλές. Αυτό που μας είπε ο Δαβίδ, στον ψαλμό του τον δεύτερο, συνήχθησαν οι άρχοντες και οι βασιλείς της γης εναντίον του Κυρίου και του εκλεκτού αυτού. Και ενώ αυτά συνέβαιναν κάτω στη γη, πάνω ο ουρανός γελούσε, εκγελάσετε και εκμυκτηριεί αυτούς ο Κύριος, μας είπε ο Δαβίδ. Ο Θεός από πάνω γελάει, έχει άλλα σχέδια. Και κάθισε λοιπόν στο θρόνο του και ξεκινούσε ποτάμι πυρός από το θρόνο του για να κάνει δικαστήριο. Και φεύγουμε ξανά. Η περιγραφή αυτού του παλαιού των ημερών τι σας θυμίζει? Ποιο βιβλίο σας θυμίζει της Καινής Διαθήκης? Αποκάλυψη. Δεν θυμάστε ότι έτσι ξεκινάει η Αποκάλυψη? Εγώ είμαι ο Ιωάννης στην Πάτμο κτλ. Και βλέπω ένα όν που είναι έτσι και αλλιώς και αλλιώτικα και με λευκά ενδύματα και με χρυσή ζώνη στη μέση του κτλ. Και ομοιάζει η περιγραφή με αυτήν που έχουμε εδώ στον Δανιήλ. Τώρα καταλαβαίνετε λοιπόν τι θέλει να μας πει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης στην Αποκάλυψη σε σχέση με την Παλαιά Διαθήκη. Ότι αυτόν που περιμέναμε και τον περιέγραφε ο Δανιήλ έτσι και αλλιώς και αλλιώτικα, αυτός έχει έρθει. Μάλιστα. Και ενώ λοιπόν αυτά συνέβαιναν στον ουρανό, επιστρέφει το βλέμμα του Δανιήλ επί της γης. Εθεώρουν τότε από φωνής των λόγων των μεγάλων. Και τότε λοιπόν παρατηρούσα ότι εξαιτίας της φωνής που έβγαζαν τα λόγια τα μεγάλα, όν το κέρας εκείνο ελάλη, που λαλούσε, που έλεγε εκείνο το κέρας, άρα στον ουρανό τίθενται θρόνοι για δικαστήριο και στη γη συνεχίζουν τα θηρία και μάλιστα το τελευταίο το θηρεάκι με το κέρας αυτού το ισχυρό να συνεχίζει να βλασφημεί εναντίον του Θεού. Και παρατηρούσα λοιπόν την φωνή και αυτά που έλεγε το κέρας, εκείνο το κερατίδιον, έως σου ανηρέθη το θηρίον και απόλετο, μέχρι που καταστράφηκε το θηρίον και χάθηκε τελείως. Δεν μας λέει κάτι για τον πόλεμο μεταξύ ουρανού και γης, γιατί άλλο τον ενδιαφέρει το Δανιήλ, αλλού στρέφει το βλέμμα του. Και το σώμα αυτού εδόθη εις καύσιν πυρός. Και το σώμα του θηρίου αυτού δόθηκε για να καεί από την πυρά. Η καύση της πυράς για την Παλαιά Διαθήκη θεωρείται τιμωρία για τον άνθρωπο. Επειδή ο άνθρωπος είναι δημιούργημα των χειρών του Θεού, γι' αυτό και πρέπει να αποτίθεται στη γη με ευλάβεια, με ευσέβεια, για να αποσυντεθεί ήρεμα. Το να παραδώσεις κάτι στην καύση του πυρός, το βλέπετε και εδώ, είναι δείγμα τιμωρίας. Δεν θέλω να ξέρω τίποτα από αυτόν, τον παραδίδω στην καύση. Και των λοιπόν θηρίων μετεστάθη η αρχή και κλονίστηκε και η εξουσία των άλλων θηρίων. Και μακρό της ζωής εδόθη αυτής έως καιρού. Και παρότι ο Θεός τους πήρε την εξουσία από τα άλλα θηρία που δεν βλασφημούσαν, αλλά τους πήρε την εξουσία, τους δόθηκε λοιπόν μακρότητα ζωής, να ζήσουν ακόμα τις ημέρες της ζωής, δεν παραδόθηκαν στην καύση του πυρός, έως καιρού και καιρού, μέχρι την κατάλληλη στιγμή που θα κρίνει ο Θεός.
Είναι αυτό που λέμε σήμερα, γιατί ο Θεός αφού έγινε άνθρωπος, αναστήθηκε, ανελήφθη κτλ. Γιατί δεν πάβει το κακό στον κόσμο, γιατί δεν σταματούν οι πόλεμοι, γιατί δεν πάβει ο θάνατος, γιατί συνεχίζει το κακό. Το κακό δεν έχει πλέον καμία εξουσία, απλώς έχει μακρότητα ζωής. Δηλαδή διαιωνίζεται μέχρι την Δευτέρα του Χριστού παρουσία. Εθεώρουν εν οράματι της νυκτός. Σε άλλο όραμα, τελείωσε το πρώτο όραμα. Έχει δει πολλά ενύπνια μέσα στο βιβλίο του ο Δανιήλ. Θα το δείτε τώρα. Θα το δείτε, θα καταλάβετε. Εθεώρουν εν οράματι της νυκτός και ειδού μετά των νεφελών του ουρανού ως Υιός ανθρώπου. Σε άλλο όραμα λοιπόν, κατά τη διάρκεια της νύχτας, είδα και ειδού ανάμεσα στις νεφέλες του ουρανού σαν κάποιος, σαν Υιός ανθρώπου. Σαν Υιός ανθρώπου. Ερχόμενος ερχόταν και έως του παλαιού των ημερών έφτασε και έφτασε μέχρι τον θρόνο του παλαιού των ημερών και ενώπιον αυτού προσυνέχθη και εμφανίστηκε ενώπιον αυτού. Άρα λοιπόν σε δεύτερο όραμα είδε ότι σε αυτόν τον θρόνο που στεκόταν ο παλαιός των ημερών έφτασε κάποιος σαν γιος ανθρώπου, σαν άνθρωπος. Αυτό εδόθη, σε αυτόν δόθηκε η αρχή και η τιμή και η βασιλεία. Σε αυτόν δόθηκε οποιαδήποτε εξουσία και εν ουρανό και επί γης. Και πάντες οι λαοί, φιλέ, γλώσσε, αυτό δουλεύσουσιν. Και σε αυτόν θα είναι δούλοι όλοι οι λαοί και όλες οι φυλές και όλες οι γλώσσες. Όλα τα έθνη. Η εξουσία αυτού, εξουσία αιώνιος, καταλαβαίνετε, η οποία εξουσία ου παρελεύσεται, δεν θα παρέλθει ποτέ, δεν θα αλλάξει ποτέ και η βασιλεία αυτού διαφθαρίσεται και η βασιλεία του δεν θα καταστραφεί ποτέ. Ξεκινάμε λοιπόν να ξεκλειδώνουμε την προφητεία του Δανιήλ από το τέλος προς την αρχή. Ποιος είναι αυτός ο οποίος φτάνει στο θρόνο του Θεού και στον οποίον παραδίδεται κάθε αρχή και εξουσία? Μπράβο. Ο Μεσσίας Χριστός, αναμενόμενος, το καταλάβατε. Πάρα πολύ εύκολο. Το καταλαβαίνουν και οι Εβραίοι όταν διαβάζουν την προφητεία. Δεν είναι ανόητοι. Αυτός είναι ο Μεσσίας Χριστός, ως Υιός ανθρώπου, σαν άνθρωπος. Γιατί σαν άνθρωπος και όχι άνθρωπος? Μπράβο. Γιατί δεν είναι μόνο Υιός ανθρώπου, είναι και Υιός του Θεού. Είναι Θεάνθρωπος. Ο Χριστός, αντικρίζοντας τον Χριστό, δεν λέει αντικρίζουμε έναν άνθρωπο, είναι Θεός και άνθρωπος μαζί. Γι' αυτό τον λέει σαν γιο ανθρώπου. Γιατί είναι και άνθρωπος, αλλά είναι και Θεός. Τώρα λοιπόν που καταλάβαμε το δεύτερο όνειρο, που ήταν και πάρα πολύ εύκολο και το οποίο επηρεάζει και τη λατρεία της Εκκλησίας μας, γιατί θυμάστε πώς καταλήγουν οι περισσότερες ευχές, ότι εσύ ο Θεός ημών και εσύ την δόξαν να πέμπομεν, την δόξαν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα, τι, ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα, Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αυτή λοιπόν η πνευματική εξουσία, η τιμή, η αρχή, είναι λοιπόν προς την Αγία Τριάδα. Ο Υιός του ανθρώπου, σαν Υιό ανθρώπου, τον αναγνωρίσαμε στο πρόσωπο του Μεσσία Χριστού. Ερχόμαστε λοιπόν τώρα, αφού γνωρίζουμε αυτά, να έρθουμε προς τα πάνω. Θα μου πείτε, γιατί είναι αυτός ο οποίος έρχεται στον θρόνο του Θεού? Γιατί ο Θεός προσλαμβάνει την ανθρώπινη φύση. Παίρνει την ανθρώπινη φύση και την προσλαμβάνει στον εαυτό του. Ωραία. Από εκεί λοιπόν ερχόμαστε να ξεκλειδώσουμε τα παραπάνω. Μία ερώτηση η οποία ετέθη είναι ποιο είναι το θηρίο το οποίο καταστρέφεται. Το κέρας. Ποιος είναι το κέρας? Ο Αντίχριστος. Είναι όλοι αυτοί οι οποίοι έχοντας μια εξουσία επί της γης αντιστρατεύονται το θέλημα του Θεού. Και όταν έχουν και στόμα να λαλήσουν τα άδικα, τα δημοσιοποιούν. Βλέπετε λοιπόν ότι μπορεί να είναι πάρα πολλοί σατανολάτρες. Λέω ένα παράδειγμα. Δεν βγαίνουν στην τηλεόραση να πούνε είμαστε σατανιστές, κανένας εξ αυτών. Κρυφοί.
Βλέπετε όμως ότι έχουμε ανθρώπους που έχουν εξουσία γιατί έχουν τη δυνατότητα του νομοθετήν και να λέει ότι το Ελληνικό Κοινοβούλιο νομοθετεί αυτό, εκείνο ή το άλλο που είναι αντίθετο στο νόμο του Θεού, στο θέλημα του Θεού. Άρα λοιπόν υπάρχουν κέρατα με εξουσία, μην παρεξηγηθώ και αρχίσουν οι μηνύσεις, βάσει της εικόνας του Δανιήλ. Υπάρχουν άνθρωποι δηλαδή με εξουσία, κατά την εικόνα του Δανιήλ, κέρατα θηρίων, που έχουν τη δυνατότητα να δημοσιοποιούν την κακία τους, να βλασφημούν τον Θεό και να αλλάζουν τους νόμους εναντίον του θελήματος του Θεού, και υπάρχουν και θηρία άφανη πίσω από αυτά τα κέρατα που δεν λαλούν, αλλά κάνουν την ίδια ζημιά στην ψυχή, στην ανθρώπινη κοινωνία, στον ανθρώπινο πολιτισμό. Σε αυτούς που δεν βλασφημούν δημοσίως το όνομα του Θεού, τους εδόθη μακρότητα ζωής. Άντε, συνεχίστε το σατανικό σας έργο λίγο ακόμα, έως καιρού και καιρού. Τα πράγματα θα μπουν στη θέση τους, στη Δευτέρα Παρουσία. Γι' αυτό και η Δευτέρα Παρουσία θα είναι και μια κατάσταση εκπλήξεως. Οι μεν Άγιοι θα λένε, Κύριε, πότε σε είδαμε και σε ταΐσαμε και σε φροντίσαμε και σε περιθάλψαμε, και θα τους πει, περάστε από εδώ, στα δεξιά μου, και θα δούμε λοιπόν με έκπληξη ανθρώπους καθώς πρέπει, της καλής κοινωνίας, που τους είχαμε για πρότυπα, που τους προβάλαμε στην νεολαία, που, να λέει ο Θεός, εγώ δεν σας γνωρίζω, στην άκρη. Εσείς δεν ήσασταν παιδιά δικά μου, αντιστρατευόσασταν το θέλημα το δικό μου. Γεμάτη εκπλήξεις η Δευτέρα του Χριστού Παρουσία. Υπάρχει κάτι άλλο που σας παραξενεύει? Ορίστε, παρακαλώ. Ο Θεός, ο Άγιος Τριαδικός Θεός. Το θέλετε διαφορετικά, η Θεία Φύση. Άρα λοιπόν τι, έφυγε από την αγκαλιά του πατρός? Άρα παρουσιάζει τα δύο πρόσωπα, τις τριάδες. Ο παλαιός των ημερών ο Θεός Πατέρας και παρουσιάζεται μπροστά στον θρόνο. Ναι. Ναι. Γιατί όμως να το σχηματοποιήσουμε τόσο πολύ? Δεν ξέρω, δεν έχω άποψη, απλά έτσι σχόλια. Κι εγώ αυτό ρωτώ, γιατί να το σχηματοποιήσουμε τόσο πολύ και να μην δούμε ότι ο Θεός προσλαμβάνει την ανθρώπινη φύση. Να δούμε έναν Θεό που κάθεται στο θρόνο και ο Υιός έρχεται μπροστά του. Αν ο Υιός έρχεται μπροστά του, σημαίνει ότι δεν είναι στο θρόνο του Θεού. Ενώ αν δεχτούμε ότι η Θεία Φύσης προσδέχεται την ανθρώπινη, τότε το πράγμα λύεται. Είναι πιο εύκολο. Ότι ο Θεός προσλαμβάνει την ανθρώπινη φύση. Ο Θεός γίνεται άνθρωπος. Χωρίς να έχει φύγει ανθρωποπαθώς αυτές οι εκφράσεις και οι κινήσεις, χωρίς να έχει φύγει ο Υιός από το θρόνο του Πατρός. Τι όμορφο που το λέει αυτό το τροπάριο της Εκκλησίας μας, σας το λέω και σας το ξαναλέω γιατί το ακούτε και αυτά που ακούτε καλό είναι να τα καταλαβαίνετε. Λέει εν τάφο σωματικός. Ο Χριστός δηλαδή βρέθηκε στον τάφο με το σώμα του. Ο Χριστός, το ένα πρόσωπο, αυτό, ο Θεάνθρωπος, με το σώμα του στον τάφο. Εν άδη μεταψυχής. Μπράβο. Υπέροχα. Και εν θρόνο υπήρχες Χριστέ. Με τα πατρός και πνεύματος. Πάντα πληρώνω απερίγραπτος. Τη γη, τον άδη, τον τάφο, τον θρόνο του Θεού παντού υπήρχες. Γι' αυτό νομίζω ότι είναι καλύτερο να μην δεχθούμε σαν ερμηνεία ότι είναι ο Θεός Πατέρας με τον Θεάνθρωπο που πηγαίνει, αλλά ότι ο Θεός, ο Άγιος Τριαδικός Θεός, δέχεται την ανθρώπινη φύση. Νομίζω ότι είναι καλύτερο. Ωραία. Να πούμε βεβαίως ότι οι πατέρες της Εκκλησίας δεν φοβήθηκαν, εφόσον έχουν εκπληρωθεί αυτές οι προφητείες στο πρόσωπο του Χριστού, να μας μιλήσουν και να διευκρινίσουν λίγο τα των βασιλειών. Παραδείγματος χάρη, λένε για το τελευταίο θηρίο, με τα 3 κέρατα που αναφύεται
το τέταρτο και τα ισοπεδώνει, λένε ότι αυτά τα τρία κέρατα είναι τα τρία μεγάλα έθνη που προηγήθηκαν, δηλαδή οι Ασσυροβαβυλώνοι, οι Χαλδαίοι και οι Πέρσες. Και μετά από τους Πέρσες ποιος έρχεται, ποιο είναι εκείνο το μεγάλο κέρας, μπράβο, που ισοπεδώνει τα προηγούμενα τρία βασίλεια. Είναι μία πατερική ερμηνεία. Μάλιστα. Ωραία. Κάτι άλλο εδώ αν έχω σημειώσει, αν έχω ξεχάσει. Γιατί όμως αυτό το τελευταίο, το κέρατο, το τέταρτο, που ισοπαίδωσε τα προηγούμενα τρία, είναι πολύ βλάσφημο και ομιλεί εναντίον του Θεού, αφού ξέρουμε ότι ο Αλέξανδρος ήταν πάρα πολύ ευσεβής και μάλιστα σεβόταν όλες τις θρησκείες, και της Αιγύπτου και του Ισραήλ και των Περσών. Ήθελε να υπάρχει μια θρησκευτική ελευθερία στο κράτος του, άρα δεν μπορούμε να τον θεωρήσουμε ασεβή. Γιατί ακολουθεί μεν το κέρατο το οποίο αναφύεται, που λέμε ότι είναι ο Αλέξανδρος και πολύ σωστά, αλλά μαζί με τον Αλέξανδρο έχουμε και τους επιγόνους του. Έχουμε δηλαδή και αυτούς οι οποίοι συνέχισαν να έχουν βασιλική εξουσία στο όνομα του Αλεξάνδρου. Και ποιος είναι κατά την βίβλο ο χειρότερος από τους απογόνους του Αλεξάνδρου? Ο χειρότερος για τους απογόνους του Αλεξάνδρου είναι ο πλέον ασεβής, δηλαδή ο Αντίοχος, ο λεγόμενος Επιφανής, είναι ο τέταρτος με το όνομα Αντίοχος, βασιλεύει στα έτη 175-164 π.Χ., σφετερίστηκε την εξουσία, προσπάθησε να εκμαυλήσει τον Ιουδαϊσμό, να τον εξαλείψει και να βάλει μάλιστα να προωθήσει τον Ελληνισμό και την πολυθεΐα, σε σημείο που ονόμασε τα Ιεροσόλυμα Αντιόχεια από το όνομά του και έβαλε μέσα στο ναό του Σολομώντος το άγαλμα το δικό του, ζητώντας προσκύνηση. Είναι ένας από τους βασιλείς της αρχαιότητας. Όχι. Ο Αντίοχος ο Επιφανής. Ο Αντίοχος ο Επιφανής ο τέταρτος. 175 με 176. Υπάρχουν και άλλοι αντίοχοι. Έτσι. Αυτός όμως ζητά, ενώ είναι ο ίδιος εν ζωή, να τον προσκυνούν σαν Θεό μέσα στο ναό του Σολομώντος. Εξαιτίας αυτού ξεκίνησε η Επανάσταση των Μακαβαίων, όπως την γνωρίζουμε από τα βιβλία της Παλαιάς Διαθήκης. Αυτός θεωρείται ο πλέον ασεβής κατά την Αγία Γραφή, κατά την Παλαιά Διαθήκη, ο πλέον ασεβής εκ των βασιλέων, επειδή ήθελε ζωντανός να δεχθεί λατρεία Θεού. Καταλαβαίνετε λοιπόν τα ιστορικά παράλληλα, αυτό που συνέβη με τον Αντίοχο τον Επιφανή, πώς συνέβη αργότερα με τον Δομητιανό την εποχή του Ευαγγελιστού Ιωάννου, που αναγκάζει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης να γράψει την Αποκάλυψη χρησιμοποιώντας και εικόνες του προφήτου Δανιήλ. Υπάρχουν ιστορικά παράλληλα. Γι' αυτό και η Εκκλησία μας γνωρίζει ότι ο έσχατος Αντίχριστος που θα έρθει, θα τον καταλάβουν οι χριστιανοί από τι? Επειδή θα ανοικοδομήσει το ναό του Σολομώντος και θα υποχρεώσει τους πάντες να τον προσκυνούν ως Θεό μέσα στο ναό του Σολομώντος. Ιστορικά παράλληλα και για τον έσχατο Αντίχριστο. Μάλιστα. Υπάρχει κάτι που θέλετε εσείς να ρωτήσετε? Έλα Σπασία μου, πώς το έπαθες εσύ καλέ? Όλα σωστά είναι, λέγε. Ναι. Δηλαδή, το ένα, το δεύτερο, και επειδή τώρα κάθεται και πάνω σε πύρινο τροχό και σκεφτόμουν η διαδικότητα όταν αναφερθούμε στο τρίτο, στο Άγιο Πνεύμα, εννοείται με τη φωτιά ή είναι άσχητο, δηλαδή εγώ τα πρέπει να Όχι, να μην δεχτούμε εκεί τη φωτιά ότι είναι το Άγιο Πνεύμα.
θα δεχθούμε το Άγιον Πνεύμα μαζί με τον Υιό και τον Πατέρα ως παλαιό των ημερών, γιατί υπήρχε πάντοτε. Προκαταβολής κόσμου, πριν φτιαχτεί ο κόσμος. Το πυρ, πολύ ωραία το θέτεις, το πυρ το οποίο υπάρχει στο θρόνο του Θεού, θα το δούμε αλλού να είναι φως. Δηλαδή, όταν διαβάζουμε στον προημιακό, στον ψαλμό δηλαδή τον 103ο που μιλάει για την δημιουργία και τον διαβάζουμε σε κάθε εσπερινό στην αρχή, εκεί λέμε «Εσύ είσαι ο Θεός ο αναβαλόμενος φως ο σημάτιον», που έχεις φορέσει το φως σαν πανοφόρι. Για να σε συναντήσει κάποιος ή να σε καταλάβει, βλέπει το φως σου. Αυτό το φως είναι φωτιστικόν για τους ανθρώπους που έχουν υγιείς πνευματικούς οφθαλμούς και βλέπουν τον Θεό, ενώ για τους αμαρτωλούς που κρύβονται, αυτό το φως είναι πυρά που τους καίει. Το φως έχει και την ιδιότητα την φωτιστική και την ιδιότητα την καυστική. Για μεν τους δικαίους ο Θεός είναι φως, που τους αποκαλύπτεται με φως και τους φωτίζει και γίνονται και εκείνα δεύτερα φώτα που δέχονται το φως του Θεού, οι μεν αμαρτωλοί όμως εξαιτίας των αμαρτιών τους και της μη αγάπης τους προς τον Θεό, αυτό το φως, επειδή δεν το δέχονται οι ίδιοι, γίνεται φωτιά που τους καίει τα σωθικά. Δεν σε θέλω, δεν μ' αρέσει. Είναι σαν ένας άνθρωπος να πει, ξέρεις τι, εμένα δεν μ' αρέσει το κρασί. Και να του λες κάθε μέρα θα πίνεις κρασί. Δεν φταίει το κρασί, παρότι είναι τόσο γλυκό, δεν φταίει το κρασί που ο άλλος έχει την απέχθεια. Ο άλλος έχει την απέχθεια του κρασιού, δεν το θέλει. Έτσι λοιπόν και ο αμαρτωλός που του αρέσει η ειδονή, η αμαρτία, δεν αγαπά τον Θεό και το θέλημά του, η παρουσία του Θεού, το φως του Θεού για τον ίδιο γίνεται πυρά που του καίει τα σωθικά. Η μεγάλη διάκριση. Γι' αυτό λοιπόν και εδώ βλέπετε ότι καταλήγει αυτή η περιγραφή λέγοντας ότι από τον θρόνο του Θεού ξεκινάει ποτάμι πυράς. Εάν δείτε την περίφημη απεικόνιση της Δευτέρας Παρουσίας, θα δείτε τον Χριστό λαμπρό σε φως, την Υπεραγία Θεοτόκο, τον Πρόδρομο, τους Αγίους, τους Δικαίους, τους Αγγέλους να δοξολογούν το Θεό και τι θα δείτε? Από το πόδι του Θεού να φεύγει στην αρχή μικρό και μετά μεγάλο ένα κόκκινο ποτάμι φωτιάς. Και μέσα εκεί να βρίσκονται οι αμαρτωλοί, να βρίσκονται οι δαίμονες, ο θάνατος, ο διάβολος κτλ. Και τους βλέπετε πάρα πολύ ωραία. Παρακαλώ μπείτε στο ίντερνετ να δείτε την εικόνα της Δευτέρας Παρουσίας, για να μην μας χαλάσει την εφροσύνη και την αγαλίαση που έχουμε βλέποντας τον Χριστό οι χριστιανοί, τους έχει βάλει στην άκρη της απεικόνησης τους αμαρτωλούς. Πολύ λίγους, ελάχιστους. Ενώ η υπόλοιπη εικόνα βρίσκεται με τάξη, με φως, με χρώματα, χαιρόμαστε που τη βλέπουμε, κανένας δεν παρατηρεί ότι κάτω αριστερά ή κάτω δεξιά, συνήθως κάτω δεξιά, κολλάζονται οι αμαρτωλοί. Είναι αυτό που έλεγε πολύ όμορφα ο Άγιος Παΐσιος. Του λένε, μα πώς γίνεται ταυτοχρόνως ο Θεός να είναι παράδεισος και κόλαση? Βρε, είναι σαν την περίπτωση που οι άνθρωποι μέσα στην αίθουσα γλεντάμε, χαιρόμαστε, έχουμε φώτα, εμείς περνάμε καλά. Και απ' έξω ο άλλος κρυώνει και βλέπει ότι μέσα γίνεται τρικούβερτο γλέντι. Δεν φταίει ο Θεός. Ο άλλος αποφάσισε να είναι απ' έξω. Ο άλλος αποφάσισε να ζει την κόλασή του. Δεν του είπε ο Θεός πέρασε έξω. Ο Θεός είπε περάστε όλοι μέσα. Από την Θεία Χάρη, από την χάρη του Θεού, από το φως του Κυρίου. Για μεν τους δικαίους θα είναι φως, τι ωραία ήρθαμε, φτάσαμε, για τους άλλους θα είναι αυτή η καυστικότητα του Θείου πυρός, του Θείου φωτός, για ανθρώπους που δεν τον θέλανε τον Χριστό. Πάλι εδώ. Κάναμε τόσα για να σε φορτωθούμε επί της γης, πάλι μπροστά μας. Και το Ευαγγέλιο της Κρίσεως είναι μία από τις πολλές εικόνες για την Δευτέρα Παρουσία, ότι ο Θεός θα κρίνει κατά την αγάπη, κατά την αγάπη που έχουμε προς τους αδελφούς μας και την αγάπη που έχουμε προς τον ίδιο. Είναι και αυτό μία εικόνα. Όπως λέει ο Άγιος Γρηγόριος Νήσης, και πώς θα καταφέρει ο Θεός να κάνει την κρίση με τον κόσμο. Και χρησιμοποιεί μια πολύ όμορφη εικόνα ο Άγιος Γρηγόριος Νήσης. Λέει, κοίταξε, ο Θεός θα εμφανιστεί όπως είναι, δηλαδή φως, ήλιος. Ο ήλιος τι κάνει? Το μεν κεράκι το λιώνει από την αγάπη του, με το που φανεί ζέστη, το κερί αρχίζει και λιώνει, ενώ η ίδια ζέστη, το ίδιο φως, τον πυλό
τον ξεραίνει. Οι μεν δίκαιοι θα λιώσουν από τον έρωτά τους και από την αγάπη για τον Χριστό, πω φτάσαμε εδώ που θέλαμε, είδαμε Χριστού πρόσωπο. Και από την άλλη, οι αμαρτωλοί θα σφίξουν ακόμα περισσότερο την καρδιά τους. Πάλι αυτός μπροστά μας. Τόσα κάναμε να ξεριζώσουμε το όνομά Του, το Ευαγγέλιό Του, τις εντολές Του από τη γη. Πάλι μπροστά μας και για μια αιωνιότητα. Ανάλογα λοιπόν με το πώς έχει μαλάξει ο καθένας την καρδιά του, αν είναι κεράκι ή αν είναι πυλός, θα ευχαριστηθεί το φως του Κυρίου ή θα ψηθεί όπως ψήνει η φωτιά το πυλό και το κάνει τούβλο. Άκαμπτο. Αδιαπέραστο στην αγάπη του Θεού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Δευτέρα.